Eurofly είναι ένα audio game ειδικά κατασκευασμένο για άτομα με απώλεια όρασης. Βασίζεται στον ήχο, τον τρισδιάστατο ήχο και όχι σε εικόνα. Υπάρχει απουσία της εικόνας από την οθόνη του υπολογιστή. Εγκαταστείται μόνο σε υπολογιστές με Windows και όχι σε Mac υπολογιστές, γιατί σε Mac υπολογιστές πρέπει να έχεις virtual Windows επάνω για να μπορεί να εγκατασταθεί. Και τώρα, το Eurofly είναι ένας προσομοιωτής πτήσεων και παράλληλα ένας παγκόσμιος ψηφιακός χάρτης. Σε ό,τι αφορά το προσομοιωτή πτήσεων, είσαι ένας πιλότος που πιλοτάρει πολιτικό αεροσκάφος και μεταφέρεις επιβάτες προς όλες τις γωνιές του πλανήτη. Σε ό,τι αφορά τον παγκόσμιο ψηφιακό χάρτη, είναι ένας χάρτης στον οποίο πλοηγείσαι, είτε ως πεζός, με αυτοκίνητο, με ποδήλατο, με αεροπλάνο, ανάλογα δηλαδή τις ρυθμίσεις που κάνεις. Υπάρχουν και οι αντίστοιχες αποστάσεις που σου δείχνει και σου δείχνει πόλεις, χωριά, υπήρους, θάλασσες, ωκεανούς, βουνά, τα πάντα, ό,τι περιλαμβάνει μια τοποθεσία. Και παράλληλα με την πλοήγηση μπορείς να ρυθμίσεις και το ύψος που βλέπεις πανοραμικά, τι υπάρχει γύρω σου, τι υπάρχει μπροστά σου, πίσω σου κλπ. Και επίσης περιλαμβάνει και μια λίστα με όλα τα αεροδρόμια του κόσμου, ανά ήπειρο, ανά χώρα, και έχει και φίλτρο που μπορείς να αναζητήσεις κατευθείαν το όνομα ή τον κωδικό ενός αεροδρομίου. Σε ό,τι αφορά τώρα στο ίδιο το παιχνίδι τώρα του προσομοιωτή, πραγματικά υπάρχουν ρεαλιστικές συνθήκες με όλους τους κανόνες της φυσικής, της αεροδυναμικής, του πλάνου πτήσεως και όλα αυτά. Ρεαλιστικές συνθήκες της κατάστασης ενός αεροδρομίου, δηλαδή για παράδειγμα μήκη πίστας απογείωσης προσγείωσης, τροχόδρομοι, κύρια περιοχή, πύλες, stand, το κτίριο του αεροδρομίου, τα υπόστεγα και όπως για παράδειγμα και οι υπηρεσίες του αεροδρομίου, όπως ας πούμε η συντήρηση, εφοδιασμός καυσίμων, φόρτωση και εκφόρτωση αποσκευών κλπ. Όμως το ιδιαίτερο που υπάρχει στον προσομοιωτή πτήσεων δεν είναι μόνο το να πετάξω από ένα αεροδρόμιο σε ένα άλλο, είναι και πού θα πετάξω, από πού θα πετάξω, πού πετάω, τι υπάρχει την ώρα της πτήσης, τι υπάρχει μπροστά μου, δεξιά μου, πίσω μου, αριστερά μου, ποιο χωριό, ποια επαρχία, ποια περιοχή υπάρχει γύρω μου, ποια χώρα υπάρχει γύρω μου. Όλα αυτά τα βλέπω με συντομεύσεις ανάλογα με τις μοίρες που έχω εκείνη τη στιγμή και ανάλογα με το γεωγραφικό μου μήκος και πλάτος. Για παράδειγμα, απογειώνομαι από το Ελευθέριος Βενιζέλος και περνάω πάνω από τα Σπάτα, από την, ας πούμε, από τη Βελανιδιά, από ξέρω εγώ, το Μαρκόπουλο, και άρα βλέπω, αφού είμαι πάνω από το Μαρκόπουλο, τι υπάρχει γύρω μου, ποιες περιοχές των Αθηνών, της Αττικής θα περάσω, ή αν είμαι εγώ στο Μαρκόπουλο, δεξιά μου τι υπάρχει. Βέβαια πρέπει να πω εδώ ότι όταν είμαι σε θάλασσα, πολλά είδη στεριάς που είναι γύρω μου δεν τα διαβάζει, αλλά αυτό δεν είναι θέμα του ίδιου του Eurofly από ό,τι έχω μάθει, είναι θέμα του χάρτη, του GNames Map. Βέβαια αυτό διορθώνεται και αναβαθμίζεται
Και ναι, πώς ξεκίνησε αυτό, πώς ξεκίνησε το Eurofly, από ποιον και πώς? Το Eurofly κατασκευάστηκε από τον Σλοβάκο Στέφαν Κις, όπου υπάρχει και η σελίδα του eurofly.stefankis.sk. Ωραία. Και όπου σε αυτό συμμετέχουν εκτός δηλαδή ότι συμμετέχουν τυφλοί από όλο τον κόσμο, είτε ως πιλότοι κυρίως, αλλά προσφέρουμε και εθελοντική εργασία. Δηλαδή, μας έχει δώσει ο προγραμματιστής κάποια στοιχεία του software, δηλαδή να μπορούμε να κάνουμε μεταφράσεις, να φτιάχνουμε με τις φωνές μας, στη γλώσσα μας, στοιχεία του παιχνιδιού όπως το μενού, τους διαδρόμους, πύργους ελέγχου, αεροσυνοδούς και ό,τι απαιτείται. Και παράλληλα να προσφέρουμε feedback για περαιτέρω αναβάθμιση του παιχνιδιού και επίσης μπορούμε να συνεισφέρουμε και οικονομικά μέσω του donate. Δηλαδή να μπορούμε να προσφέρουμε κάτι στον προγραμματιστή. Μια ας πούμε ενίσχυση. Δηλαδή μπορεί οποιοσδήποτε να προσφέρει ας πούμε ένα donation για το Eurofly. Βεβαίως. Πολύ ωραία. Θα βάλω αν είναι και link στο βίντεο για να μπορέσει ο κόσμος μήπως... Μπορεί δηλαδή να επισκεφτεί κάποιος τη σελίδα, να διαβάσει πληροφορίες, να δει την κίνηση των πιλότων εκείνη τη στιγμή που πετάνε, γιατί σου λέει πού βρίσκεται ο κάθε πιλότος, τι πλάνο πτήσης έχει, ότι ξεκίνησε ας πούμε από τη Νέα Υόρκη και κατευθύνεται στην Αθήνα. Ναι. Και αυτή τη στιγμή πετάει πάνω από τον Βόρειο Ατλαντικό ωκεανό. Αυτό το βλέπουμε και εμείς ως πιλότοι στο δικό μας το ραντάρ, αλλά κάποιος που θα επισκεφτεί τη σελίδα και θα πατήσει traffic μπορεί να δει την κίνηση των πιλότων, μπορεί να δει ποιοι είναι στον αέρα, ποιοι είναι στο έδαφος, τα ονόματα, όλα αυτά. Θα διαβάσει τα προφίλ. Δημήτρης Κυρίδης, έγινε μέλος την τάδε του μηνός, φίλο άντρας, γλώσσα ελληνικά, ηλικία τάδε. Και διαβάζει και κάποια στοιχεία ότι τι είδους πιλότος είμαι, βοηθός συγκυβερνήτης, τι είμαι μετά, έχω τόσες πτήσεις, τόσους πόντους, τόσα χρήματα, τα έχει όλα αυτά. Και Δημήτρη μου, πόσα άτομα παίζουν ας πούμε το Eurofly, πόσους συνήθως παίχτες έχει ας πούμε η μέση μέρα, μεσόωρο? Κοίταξε, μπορείς να δεις πάρα πολλούς, δεν θυμάμαι τώρα ακριβώς, μιλάμε για χιλιάδες τώρα εγγεγραμμένοι χρήστες από όλο τον κόσμο. 3.300 είναι αυτή τη στιγμή. 3.300 είναι η ενεργή. Αυτή τη στιγμή που παίζουν τώρα, Τέλειο. Οι Έλληνες είμαστε περίπου τώρα 10, κατά μέσο όρο. 10, είστε και κάνετε μπόλικη φασάρια, έτσι έχω καταλάβει. Και είμαστε εντάξει, εμείς... Γελά Μαρίνος. Είμαστε 10 πολλαπλασιασμένοι σαν τους μύκητες. Άκουσα και στην ηχογράφηση τις μιμήσεις και όλα αυτά που μου λέγατε. Εννοείται. Γελούσα μόνος μου. Λοιπόν, για την ιστορία μόνο να πω ότι ξεκίνησε από το 2017 το Eurofly. Ωραία. Έχει πάρει μέχρι στιγμής 3 εκδόσεις. Οι πρώτες 2 εκδόσεις ήταν πάρα πολύ απλές, δεν άγγιζαν την πραγματικότητα σε ό,τι αφορά την προσομοίωση, γιατί βασιζόταν πιο πολύ στον ψηφιακό χάρτη. Όμως τώρα με την έκδοση 3 που ξεκίνησε από τον Μάρτιο του 2024 έχουμε πλέον ρεαλιστικές συνθήκες, πραγματικές συνθήκες πτήσης με πραγματικούς χρόνους. Δηλαδή άμα πω εγώ ότι θα πετάξω από Θεσσαλονίκη Μπολόνια, θα μου κάνει ακριβώς 1 ώρα και 45 λεπτά περίπου, όπως περίπου θα έκανε και στην πραγματική ζωή. Wow, τέλειο. Έτσι. Φοβερό. Τώρα, δηλαδή 1 ώρα και 45 λεπτά θα είσαι και εσύ σαν κανονικός πιλότος στον υπολογιστή σου και θα κανονικά σαν κανονικός πιλότος θα πρέπει να έχεις υπόψη σου τα πάντα, ρε παιδί μου. Βεβαίως. Όπως επίσης να πω εδώ ότι έχουμε πραγματικές συνθήκες καιρού, γιατί είναι μέσω της υπηρεσίας API. Παίρνουμε ένα API key, δημιουργώντας ένα δωρεάν λογαριασμό, και αυτό τον API key τον βάζουμε στις ρυθμίσεις του παιχνιδιού στο σημείο του καιρού
και εκεί έχουμε πλέον πραγματικές συνθήκες καιρού. Δηλαδή, αν βρέχει αυτή τη στιγμή πηγαίνοντας προς Μπολόνια, βρέχει κανονικά στον πραγματικό κόσμο, εσύ που πιλοτάρεις το αεροπλάνο σου, θα έχεις βροχή. Ναι, θα μου πει ότι αυτή τη στιγμή έχουμε βροχόπτωση, ελαφριά, δυνατή, ξέρω εγώ, με τόση θερμοκρασία εδάφους, με πίεση τόσης, υγρασία τόση και πίεση ανέμων. Να φέρω ένα παράδειγμα, Δημήτρη. Ναι, φέρε Θανάση. Λοιπόν, μας δίνει τη δυνατότητα από τις προγραμματισμένες μας με τους πελάτες να κάνουμε και πράκτης. Δηλαδή, όπως κάνει και ένας πιλότος που πάει σε έναν προσωμιωτή και εκπαιδεύεται. Ένα βράδυ θα μπήκε ο τυφώνας στην Καλιφόρνια. Λέω του Δημήτρη, πάμε να κάνουμε ένα πράκτης να δούμε την αντίδραση των αεροπλάνων. Βάλαμε να ξεκινήσουμε από την Καλιφόρνια και βγήκαμε στον Περσικό κόλπο και είχε 21 μποφόρ. Και ζήσαμε αυτή την εμπειρία μέσα στον τυφώνα να κινούμαστε με τα αεροπλάνα, το οποίο κατανάλωσε τριπλά καύσιμα από ό,τι συνήθως κάνει για 500 χιλιόμετρα που κάναμε τη Γενέλα. Και ζήσαμε αυτή την εμπειρία πώς συμπεριφέρεται ένα αεροπλάνο στον τυφώνα. Wow. Και είναι όλα καθαρά με τον ήχο, δηλαδή ο παίκτης ενημερώνεται μόνο από τον ήχο, μέσω του ήχου, μέσω αυτής της αίσθησης, σε ποιο ύψος είναι, ποια είναι η πίεση, ποιος είναι ο καιρός. Ναι, είναι όλα μέσω του ήχου. Θα σου φέρω πολλά παραδείγματα εδώ, από όλα τα στάδια της πτήσης. Ας πούμε, κινούμαστε στο αεροδρόμιο, έτσι. Ναι. Και είμαστε εγώ, ο Μαρίνος, ο Θανάσης, ο Γιάννης. Είμαστε ο καθένας σε μία πύλη, σε ένα στάντ και φορτώνουμε επιβάτες. Και πάμε να ξεκινήσουμε την πλοήγηση. Θέλουμε όλοι μας να κατευθυνθούμε δυτικά προς τον διάδρομο Α. Ναι. Μάλιστα. Αν εγώ βρεθώ, ξέρω εγώ, περίπου στα 150 μέτρα και πιο κάτω, πίσω από το Γιάννη, ας πούμε, θα μου κάνει έναν ήχο, ένα μπιπ μπιπ μπιπ, θα ακούγεται ακριβώς μπροστά μου και θα λέει, ξέρω εγώ, Γιάννης. Ξέρω εγώ, Γιάννης Καραλαμπόπουλος. Τόσα μέτρα. Ναι. Και το έχω με μια συντόμευση, μπορώ να δω ένα τύπου ραντάρ αεροδρομίου που μπορώ να δω ποιος βρίσκεται και πού. Αν είναι σε τροχοδρόμηση, αν είναι σε αδράνεια και τα λοιπά. Και παράλληλα έρχεται ο Θανάσης και είναι 50 μέτρα δεξιά μου. Θα ακουστεί ήχος αντίστοιχος από τα δεξιά μου, το οποίο τώρα βελτιώσει και αυτό, και θα μου λέει Θανάσης. Ανοίγοντας εγώ πάλι το ραντάρ θα δω ότι είναι ο Θανάσης σε παράλληλα τροχοδρόμηση μαζί μου και κινείται δεξιά μου. Τώρα, αισθητήρας επίσης υπάρχει όταν εγώ πλοηγούμε σε έναν τροχόδρομο και πάω να βγω εκτός τροχοδρόμου, να πάω να ξηρίσω τα χόρτα που κάνει και ο φίλος μου ο Μαρίνος. Εκεί πάλι θα μου κάνει ήχο ότι ξέρεις, πας να βγεις εκτός τροχοδρόμου. Τώρα, ο άλλος ήχος που υπάρχει είναι όταν εγώ πλοηγούμε, είμαι από το main area, την κύρια περιοχή, μπαίνω στον Α. Εκεί ακούγεται ένα μπιπ, μπιπ, μπιπ και ακούγεται η φωνή του Ορέστη. Αλφα. Και μετά προχωράμε, ας πούμε. Μπαίνω στον Α. Θα ακούσω, ξέρω εγώ, αριστερά μου. Μπιπ, μπιπ, Μάικ. Προχωράω ακόμα λίγο. Δεξιά μου. Μπιπ, μπιπ, Ρώμεο. Δηλαδή, Δημήτρη, να σε ρωτήσω ότι αν εσύ τώρα ήσουν κανονικός πιλότος, δηλαδή ήσουν ας πούμε σε μια πολιτική αεροπορία, θα μπορούσες δηλαδή να πετάξεις κανονικά το αεροπλάνο, χωρίς να σου λείπει τίποτα, ας πούμε. Κανονικότατα. Ας πούμε, και όταν εγώ στρίβω το αεροπλάνο μου και ευθυγραμμίζομαι με τις μοίρες που πρέπει, ο ήχος αλλάζει κατεύθυνση και έρχεται, για παράδειγμα, μπροστά μου. Δηλαδή ο ήχος είναι τρισδιάστατος, οπότε καταλαβαίνεις... Τρισδιάστατος, βεβαίως. Οπότε φαντάζομαι σιγά-σιγά. πρέπει να παίζεις με ακουστικά, φαντάζομαι, για να έχεις την πλήρη... Μόνο ακουστικά. Μόνο ακουστικά.
Λογικό. Ή μυθικά ή μοιχεία. Ναι. Καλά, όμως έχει. Στούντιο ηχεία, ναι, κατάλαβα. Τι ωραίο. Ένα επίσης παράδειγμα. Είμαι στον αέρα και είμαι στην Ελβετία και έχω τις Άλπεις από κάτω μου. Έχω ύψος, 9.000 μέτρα. Έτσι. Και έχω ένα βουνό από κάτω μου, το οποίο αυξομειώνεται. Ξεκινάμε, 1.200, 1.500, 2.500 μέτρα, 3.000 μέτρα βουνό. Εκεί ακούγεται ένα... Ανεβαίνει το βουνό μετά. Πάει πιο ψηλά το βουνό. Δηλαδή κάνει, ανάλογα με το υψόμετρο που περνάω εκείνη τη στιγμή και την αυξομοίωση που κάνει η οροσειρά, αλλάζει και ο ήχος. Κατάλαβα. Τρομερό. Ωραίο. Αυτό είναι ο ήχος του εδάφους. Άλλος ήχος που μας κάνει είναι όταν αυξομειώνουμε το ύψος και όταν αλλάζουμε την πορεία. Ακούγεται ένα κλικ, κλικ, κλικ συνέχεια. Ότι το αεροπλάνο σε εκείνη τη στιγμή κάνει αυτή την ενέργεια. Ναι. Η ήχος επίσης ακούγεται και θα ακούγεται στη συνέχεια όταν θα έχουμε ενεργοποιημένο το TCAS, που εκεί θα έχουμε την αποφυγή σύγκρουσης με αεροπλάνο. Ακούγεται και για συναγερμό. Έχει συμβεί αυτό εδώ πέρα? Συμβαίνει δηλαδή να συγκρουστούν δύο αεροπλάνα? Ναι, έχει συμβεί, Ορέστη. Βέβαια το ξέραμε ότι μπορεί να συμβεί, γιατί στο Euroflight εκκρεμεί να διορθωθεί η 717 σύμβαση και εδώ. Έχουμε φύγει από τη Ρόδο. Έχουμε φύγει από τη Ρόδο εγώ, ο Μαρίνος και ο Γιάννης, και για την Τουρκία, και ενώ έχουμε ευθυγραμμιστεί μπροστά ο Μαρίνος, από πίσω εγώ και πιο πίσω ο Γιάννης, και έρχεται το μοιραίο, το μπαμ με τη διπή των τουρμπινών του και πέσαμε και με έριξε ο Γιάννης. Και έχει συμβεί, και όταν γίνονται ομαδικές μπορεί να συμβεί, γι' αυτό μας είπε ώσπου να φτιαχτεί και η σύμβαση 717, το νου σας, γιατί μπορεί να τρακάρετε. Μπορεί να έχουμε δηλαδή, συνεχώς βιώνουμε ένα αέρια τέμπη. Και παίζετε μαζί δηλαδή, παίζετε ταυτόχρονα, δηλαδή όταν ξεκινάει μια πτήση, ξεκινάτε από το ίδιο αεροδρόμιο, η ελληνική ομάδα για παράδειγμα, με κάποιους άλλους ξένους ας πούμε, και ξεκινάτε από το ίδιο αεροδρόμιο και πετάτε ας πούμε δίπλα-δίπλα. Ναι, αλλά ο τύργος ελέγχου, στην προκειμένη ο Ορέστης, δίνει προτεραιότητα. Δεν θα αφήσει να πετάξει ο ένας πίσω από τον άλλο. Ναι, όπως στην πραγματική ζωή. Όπως στην πραγματική ζωή, ας πούμε, αν έχουμε δύο Airbus. Άσχετο ότι κάποιοι φέρνουν τον Α, τον Β, τον Δ. Μισό λεπτό, Μαρίνο. Δηλαδή είναι η πραγματική χρόνη που δίνει του τύπου του αεροπλάνου, και αφού φύγει από τον αεροδιάδρομο να έχουν περάσει 2 λεπτά για να μην υπάρχει ρηπή. Όποιος κάνει του κεφαλιού του και φύγει, θα φάει τη ρηπή και θα πέσει και θα χάσει 30 βαθμούς. Χάνεις και βαθμούς. Πληρώνοντας. Ναι, χάνεις βαθμούς, χάνεις χρήματα, ναι. Χάνεις χρήματα, χάνεις κατάταξη. Και... Ναι, πες Χρήστο. Όπως επίσης και όταν προσγειωνόμαστε, αφού ζητήσουμε άδεια για να προσγειωθούμε, μας δίνει ένα χρονικό όριο για να βγούμε από τον διάδρομο που προσγειωθήκαμε. Γιατί πίσω μας μπορεί να έρχεται άλλος. Όπως και για την απογείωση, μας δίνει πάλι συγκεκριμένο χρόνο. Τρομερή προσοχή στη λεπτομέρεια, διακούω. Είναι απίστευτο. Τίποτα δεν είναι τυχαίο στο Euroflight. Και να συμπληρώσω, Δημήτρη, πάνω σε αυτά που έλεγες μέσα στην πίστα, γιατί κατάλαβα και άλλες πληροφορίες, θέλει ο Ορέστης. Το πληκτρολόγιο Ορέστη του υπολογιστή, κάθε κουμπί, κάθε γράμμα, κάθε αριθμός έχει και μια εκφώνηση. Δηλαδή υπάρχει εκφώνηση, ας πούμε, θα σου φέρω ένα παράδειγμα. Το αριθμητικό πληκτρολόγιο που είναι πάνω από τα γράμματα. Ναι. Είσαι στην Ελλάδα. Το νούμερο 1 το πατάμε, μας λέει ότι είμαστε στην Ευρώπη. Το 2 ότι είμαστε στην Ελλάδα. Το 3 ότι είμαστε στο νομό Δωδεκανήσου. Το 4 ας πούμε στον Δήμο Ροδίων. Το 5 ότι είσαι στην ενότητα Παστίδας. Αυτό, Θανάση, είναι για να επιλέξεις που θα πετάξεις ή για να ειδοποιήσεις τους γύρω σου?
είναι ένα, ξέρεις, που πετάς από πάνω. Και σε μια... Α, κατάλαβα. Και την ώρα, και για να μην το ψάχνεις εσύ, έχουμε την επιλογή και αυτό ανά πάσα στιγμή περνάμε. Λέμε τώρα, θα σου περνάς πάνω από τη Θεσσαλονίκη, θα σου πει Τούμπα. Μετά μόλις αλλάξει είσαι στους Αμπελόκηπους, είσαι στη Μίκρα. Σου το διαβάζει κιόλας. Και παράλληλα μπορεί εσύ, ας πούμε, με το ύψος, με το ύψιλον βλέπουμε παράδειγμα σε τι ύψος πετάμε. Με την τελεία βλέπουμε πώς είναι η απόσταση του βουνού από κάτω μας. Με το control τελεία, control τόνο βλέπουμε αν έχουμε μελλοντικά εμπόδιο μπροστά μας για να ανεβάσουμε ύψος. Και όταν το κοντέψεις θα χτυπήσει το ραντάρ του βουνού που θα σου λέει ανεβείτε, επίκειται σύγκρουση με το έδαφος. Βλέπεις με τι ταχύτητα πας. Όπως επίσης και με το shift και τόνο βλέπουμε αν υπάρχει μπροστά μας και κάτω μας εμπόδιο. Πόσο κοντά θα έρθει το βουνό. Βλέπουμε με πλήκτρο τον καιρό. Σου λέει τι θερμοκρασία έχει τώρα εδώ που βρισκόμαστε, τι έχει, αν χιονίζει, αν έχει ομίχλη, αν βρέχει. Και ο αέρας ακούγεται κανονικά. Και οι ρηπές κανονικά. Υπάρχει ο ήχος κανονικά. Όλα τα πάντα. Και υπάρχει ακόμα και η όταν ο Εύης στη Φωνή δώσει την άδεια για το διάδρομο 30 στο αεροδρόμιο εδώ στην Αθήνα, στο Βενιζέλος. Υπάρχει περίπτωση να είμαστε έτοιμοι, ευθυγραμμισμένοι, με ύψος, με φτερά προσγείωσης, ταχύτητα κτλ. Και όταν είμαστε πάνω από το διάδρομο της προσγείωσης να φάμε ρηπή και να μας φέρει από τις 3-0 μοίρες στις 30 να μας φέρει στις 21, δηλαδή στις 210. Και εκεί πρέπει να κάνουμε το λεγόμενο go around. Ακριβώς. Γιατί είναι πάνω από 15 κόμπους, φάγες πλάγια. Και τέλος να πω και αυτό, ότι όταν φτάνουμε πάνω από τον αεροδιάδρομο και είμαστε έτοιμοι για προσγείωση, κάνει έναν άλλον ήχο που σου λέει ότι μπήκε στον αεροδιάδρομο, προσγειώσου. Και αυτό ακούγεται όλο μια τρομερή δουλειά, ρε παιδί που έχει γίνει από πίσω. Πώς, δηλαδή είναι ένα άτομο που το ξεκίνησε στη Σλοβακία, είναι και ομάδα μαζί του, είναι πολλοί εθελοντές. Έχω πάθει πλάκα δηλαδή με το. Είναι πάρα πολλοί εθελοντές από πολλές χώρες. Από όλο τον κόσμο. Και είναι και κάποιοι προγραμματιστές, ας πούμε, που συμβάλλουν και σε αυτό. Τρομερό, δηλαδή φαίνεται ότι. Όπως επίσης μας έχει πει ο ίδιος ο Στέφαν Κις, ναι, ότι συνέχεια παίρνει πληροφορίες από πιλότους. Αυτό ήθελα να ρωτήσω, ότι φαντάζομαι και οι πιλότοι. Ναι, έχουν συμβάλει και πιλότοι μέσα σε αυτό. Και να συμπληρώσω πάνω σε αυτό, μια και Ορέστη, τι εντολές δίνει ο πύργος ελέγχου και πώς puzzle φτιάχνεται μια εντολή που δίνεις στο τέλος εσύ, έτσι. Ναι. Ήρθε ένας πιλότος εδώ, φίλος μου, του έβαλα τη Σερτζίαν και τα ακουστικά, άκουσε τα πάντα, εγώ πληκτρολογούσα, έπαιρνα εντολές να ανοίξω τις μηχανές, το πλάνο και μου λέει είναι τρομερή δουλειά το πώς κατάφερε όλα σε πραγματικό χρόνο να γίνονται. Παράδειγμα, πες πως κάνουμε μαϊμουδιά και μας έχει πει να πάμε στον αλφα διάδρομο και περάσουμε μέσα από ένα στάντ. Ναι. Αμέσως θα σου πει σε κλάσματα δευτερολέπτου πώς το αντιλαμβάνετε ότι παρακαλώ έχετε εισέλθει σε απαγορευμένη περιοχή. Τρομερό. Φύγετε γρήγορα. Δηλαδή είναι τόσο γρήγορο το σερβερ που βλέπει δηλαδή και το λάθος που θα κάνεις. Wow. Ή όταν θα δει ότι έχεις ξεχαστεί και έχεις ταχύτητα και πας να τρακάρεις, σου λέει με τον κωδικό σου Escape 682, σταματήστε αμέσως. Άμα δεν τον ακούσεις το boom, μείον 15 βαθμούς, μείον 300 έρμινς. Και να τονίσουμε και εδώ, μια και λέμε για τους βαθμούς, γιατί τι σημασία έχουν οι βαθμοί και τα λεφτά που παίρνουμε, είναι ότι πέρα από την κατάταξη και τις ώρες που πετάς και παίρνεις βαθμούς και για να βαθμίζεσαι από βοηθός, κυβερνήτης, καπετάνιος, επόπτης, εκπαιδευτής και στο τέλος. Έχει levels δηλαδή, όπως έχει ένα. Έχει levels. Ναι. Το πολύ σημαντικό είναι ότι με τα χρήματα που μαζεύεις υπάρχει μια λίστα και μπορείς να αγοράσεις και να εκπαιδεύσεις ένα αεροπλάνο που θέλεις να πετάς που σ' αρέσει
είτε της πρώτης, είτε της δεύτερης, είτε της τρίτης κατηγορίας. Η πρώτη κατηγορία είναι αεροπλάνα συνήθως μονοκινητήρια, είναι τα μικρά που παίρνουν μέχρι 5-7 ανθρώπους. Ναι. Η δεύτερη είναι αυτά που συνήθως τα Airbus 320, 319, αυτά που πετάνε. Boeing, Lockheed, ξέρω εγώ. Διάφορα, και τα τρίτης είναι τα υπερατλαντικά, όπως είναι τα 380-800 που κάνουν 15.000. Boeing 700 Οπότε... είναι. Και αυτό σου δίνει τη δυνατότητα να τα αγοράσεις με τον κόπο σου, με τα λεφτά που έχεις εισπράξει από τις πτήσεις που έχεις πραγματοποιήσει. Οπότε δεν βάζεις πραγματικά λεφτά. Όχι, ενώ στους βλέποντες που έχουν τον προσομοιωτή πτήσεων, αν θέλουν να εκπαιδεύσουν ένα άλλο αεροπλάνο πέρα αυτά που σου έχει δώσει και έχεις εκπαιδευτεί, πρέπει να βάλεις πραγματικά λεφτά. Σου λέει, θες τώρα και θέλεις το 747, δώσουμε 150 ευρώ και το αγοράζεις. Ενώ στο Eurofly, ας πούμε, δεν υπάρχει καθόλου ίνα του χρήματος του εξωτερικού, πέρα από τις χορηγίες. Όχι. Wow, είναι εκπληκτικό. Δεν ξέρω, μου φαίνεται πάρα πολύ γλυκό όλο αυτό το μοντέλο. Και σου δίνει τη δυνατότητα να δοκιμάσεις, αν και έχεις μαζέψει λεφτά, ό,τι αεροπλάνο. Ναι, γιατί ανάλογα με το πόσο μεράκι έχεις και πόσο παίζεις, ανάλογα ξεκλειδώνεις και μπορείς να κάνεις upgrade, ας πούμε, το αεροπλάνο σου. Τρομερό. Ναι, μεταξύ έχει πολύ στρατιωτικά εμπορικά αεροσκάφη. Και όταν λέμε του που είναι μόνο το να παίρνεις κόσμο. Και πιο ωραίο είναι που το παρατηρήσαμε με τον Θανάση. Εγώ για το μικρό το αεροπλάνο και ο Θανάσης για το μεγάλο. Είναι ότι το Cessna το 182 και το Airbus και το Boeing το 737-300 τα είχε αποσύρει. Ενώ τα είχε μέσα, τα είχε αποσύρει. Για το Boeing είπε ο Θανάσης ότι αυτή η σειρά έχει βγάλει κάποια ευλάβη στην πραγματικότητα, οπότε και τα φέρεσε και για το παιχνίδι. Wow. Για το Cessna το 182 δεν ξέρω γιατί τα φέρεσε. Τέλεια. Μ' αρέσουν πάρα πολύ οι πληροφορίες όλες αυτές. Να ρωτήσω έτσι από περιέργεια εμένα πώς με βρήκατε, πώς καταλήξατε να μου κάνετε την πρόταση. Μάρινος. Κοίταξε, εκεί που ήμουν στο περίπτωμα και πήρα χαριδάκια, βρέθηκες εσύ μέσα. Στα χαριδάκια. Εντάξει, μπορεί να είναι τσίτος, ξέρω εγώ. Όχι, εντάξει, κοίταξε να δεις. Την αλήθεια, κοιτάγα στο TikTok διάφορα κανάλια. Και τέλος πάντων έπεσα επάνω σε 2 voice actor. Ναι. Ήταν δεν θυμάμαι τώρα. Ο Άρης. Λογικά. Άρης Γεροντάκης. Ναι. Και εσύ. Ήθελα τώρα, λέω, να στείλω εκεί, να στείλω εδώ, να στείλω εκεί, να στείλω εδώ. Τέλος πάντων το δώσα για κανένα μήνα, δίμηνο. Δεν τώρα, λέω, πού να στείλω και τώρα σιγά, λέω, να μην δεχτούν. Ποιος τώρα να καθίσει τώρα να ασχοληθεί με ένα παιχνίδι εθελοντικό. Τέλος πάντων, η αφορμή ήταν ένα δικό σου βίντεο που είχες κάνει με, πώς το λένε, με ένα ραδιόφωνο στην Χιλή, Χαβάη. Ναι, στη Χιλή, σωστά. Ναι, Χαβάη εγώ, ό,τι να. Λοιπόν, στη Χιλή και στο τέλος του βίντεο λες ότι μου αρέσουν να κάνω εθελοντικές δουλειές για μικρές κοινότητες ατόμων που έχουν κάποια ανάγκη και κάποια ναι, κάτι το ιδιαίτερο, τέλος πάντων. Και οπότε αυτό ήταν το βίντεο που μου έδωσε πιο πολύ το θάρρος το να στείλω σε κάποιον ηθοποιό μήνυμα. Διαφορετικά μπορεί να μην έστελα ούτε σε σένα, ούτε και στον Άρη. Θα σε ευχαριστώ πολύ, ρε εσύ. Πολύ χαίρομαι. Αυτός ήταν και ο στόχος με εκείνο το βίντεο, γι' αυτό είχα πει αυτήν την ατάκα και πολύ χάρηκα που απέδωσε και μας έφερε κοντά. Και σε ευχαριστώ πολύ που έστειλες. Είναι ότι όταν σου έστειλα πρώτα, κοίταξα τη σελίδα σου, είδα ότι το τηλέφωνο ήταν off, δεν ξέρω τώρα. Ναι. Και λέω τώρα κάτσε να στείλω μήνυμα στο TikTok. Άμα απάντησε. Και τα υπόλοιπα τα ξέρει. Ναι. Και να συμπληρώσω πάνω σε αυτό, μου λέει Θανάση, έχω βρει κάποιον, δεν θα σου πω το όνομά του από το TikTok,
τον παρακολουθώ, μπορεί να το ξέρεις, μπορεί να μην το ξέρεις, να πας και μας κάνει την ελληνική μετάφραση. Του λέω, πες μου ποιος είναι. Λέει, άμα δεν πάρω το ok, δεν πρόκειται να σου το πω. Λέω, και λέω, Μαρίνο μου, σε κλείνω τώρα, μου το πεις όταν έρθει. Το τι έκανε ο Θανάσης, αμέσως μπαίνει στο TikTok του Μαρίνου και κοιτούσε ποιους ακολουθεί ο Μαρίνος για να ανακαλύψω σε ποιον έκανε την πρόταση. Εν τω μεταξύ, δεν είχα συνηθίσει το όνομά σου. Ναι. Και το όνομά σου και την φωνή σου ακόμα στα μου καλά για να μπορώ να σε ξεχωρίζω. Ναι. Και εντάξει, λέω, άντε να το πω στο Θανάση ποιος είναι. Και σε μπέρεψα με έναν από τους ηθοποιούς φωνής που είχε δώσει τη φωνή του για το LOL. Νομίζω κατάλαβα. Λοιπόν, οπότε εκεί έπεσε το μπέρδεμα και του λέω, κάστο, του λέω, δεν είναι, του λέω, όχι, του λέω, όχι, δεν είναι αυτός. Και εκεί πήγε και αυτή. Όμως μας βοήθησε πολύ και εμένα που είναι φίλος μου μέσα από το TikTok και μιλάμε και μετά ήρθε σε επαφή και με τον Δημήτρη. Ο Σπύρος, ο πιλότος, με το λογαριασμό Αγκραμάν, μας βοήθησε πολύ σε ερωτήσεις, σε απορίες. Εγώ μιλάω μαζί του μια φορά στους 3 μήνες, έτσι, έχω μια επικοινωνία. Και αυτός μας βοήθησε πολύ στην πορεία και μας έλυσε και απορίες που έχουν να κάνουν με τα Δέλτα, με τους διαδρόμους, με τις κατηγορίες, μέσα από τα βίντεο του, μέσα από τα μηνύματα που μας απάντησε ο άνθρωπος. Μας έδωσε πολύ, πολύ βοήθεια. Δεν μας αγνώρισε, που θα πούμε δηλαδή κάθε άλλος, εντάξει, τώρα να... Ναι. Αυτό θέλω να πω, δηλαδή, άνετα θα μπορούσε να πει, σιγά το μην ασχολεί. Όχι, ίσα ο άνθρωπος... Μπράβο του ρε, αλήθεια. Μας βοήθησε πάρα πολύ. Και μας βοηθά όταν έχουμε χρειαστεί. Μπράβο, αλήθεια. Εγώ θα ήθελα, Ορέστη, να πω για τη μεγάλη σημασία που έχει η μετάφραση στα ελληνικά που μας έχεις προσφέρει. Και να βαθμολογήσω που έτσι όπως ζήτησες και πώς λειτουργεί η φωνή του Ορέστη στον πύργο ελέγχου. Επειδή στην αεροπλοεία και υπάρχουν και πολλά SOS που πρέπει γρήγορα να δοθούν οι εντολές για να πράξει και ο πιλότος, πραγματικά η ταχύτητα που συνθέτουν τις λέξεις σου σε όλες τις εντολές είναι άριστες. Είναι όπως είναι και του Λούκα που το έχει δουλέψει πολύ, η φωνή που είναι δηλαδή στα αγγλικά, και δίνει ένα εξτρά κίνητρο να προωθήσουμε αυτόν τον προσομοιωτή και στα υπόλοιπα άτομα με προβλήματα όρασης, γιατί η ορολογία από μόνη της αεροπλοείας είναι πολύπλοκη και πόσο μάλλον αν κάποιος δεν ξέρει αγγλικά να καταλάβει τι εντολές του δίνει ο πύργος ελέγχου. Ναι. Σε αυτό θα βοηθήσει πάρα πολύ η μετάφραση πλέον που έχει γίνει με τη φωνή σου να προσελκύσει και άλλα άτομα, γιατί είναι το θετικό της τεχνολογίας αυτό, ότι προσφέρεται ένας προσομοιωτής πτήσεων, μπορούν τα άτομα με προβλήματα όρασης να μάθουν πολλά. Το κυριότερο που μπορεί να μάθουν γεωγραφία, γιατί μπορεί να ξέραμε 5 πράγματα από το σχολείο για τη γεωγραφία, αλλά δεν μπορούσαμε να φανταστούμε πώς συνορεύει πού, τι και αυτά, και ακόμα με πλαστελίνη να το δείχνεις σε έναν τυφλό, πού να του δείξεις όλο τον πλανήτη. Ο βλέποντας βλέπει την υδρόγειο σφαίρα και καταλαβαίνει πώς είναι η Ευρώπη, η Ασία, η Ιταλία, πώς είναι η Ελλάδα, πώς είναι τα νησιά. Πλέον με τον προσομοιωτή και που τον παρακολουθείς, γιατί όπως είπαμε και πριν, ακούς σε ποιο σημείο πετά, σε ποιο νομό, σε ποιο δήμο, σε ποια κομμόπολη του δήμου, και μαθαίνουμε πάρα πολύ ωραία πράγματα. Τα βουνά, τι υψόμετρα έχει. Μαθαίνει τη γεωγραφία δηλαδή. Από τις Άλπεις, να περνάς πάνω από τις κορφές του Everest. Έχει γίνει τρομερή δουλειά πάνω στο χάρτη. Έχει γίνει πολύ. Νεπάλ. Είναι τρομερή δουλειά και είναι κάτι πολύ δύσκολο, και όπως είπε και ο Δημήτρης, είναι όλα σε πραγματικό χρόνο. Εμείς βέβαια είμαστε λίγο πιο γρήγοροι,
όχι γιατί είμαστε μάγκες, απλά γιατί έχουμε τζάπα κάψιμα και φουλάρουμε τις μηχανές, ενώ οι εταιρείες πρέπει να εφοδιαστούν. 942 ταχύτητα μπορεί να βγάλει, ας πούμε, το Boeing 700, το Airbus 320. Οι πιλότοι θα το πάνε με 880 για εξοικονόμηση καυσίμων. Έτσι εμείς μπορεί μια πτήση να την κάνουμε 5-7 λεπτά, 8-10 λεπτά πιο γρήγορα. Πρέπει να προσθέσω και κάτι άλλο βέβαια όμως εδώ, γιατί και εδώ δεν έχει τίποτα τυχαίο, γιατί στις ιδιότητες ενός αεροπλάνου τα πλεύσεις τόσο και πάντα αναπτύσσει πολύ παραπάνω ταχύτητα το αεροπλάνο από ό,τι σου λέει μέσα οι ιδιότητες. Αυτό δεν είναι τυχαίο, γιατί είναι αυτό που λέει ο Θανάσης, ότι οι εταιρείες βάζουν ταχύτητα για εξοικονόμηση καυσίμου. Και για να μην ζορίζονται και οι μηχανές. Αυτό σε μελλοντικό χρόνο ο προγραμματιστής έχει προβλέψει και έχει δώσει ο Ρέστης Μίλιος, έχει δώσει τις εντολές ότι χαμηλώσε ταχύτητα, αυτό επίκειται πιο με τις μηχανές, επίκειται εκείνο, το άλλο. Ελπίζω απλά κάποια στιγμή να μην κουραστείτε να μ' ακούτε, να μην συγχαθείτε τη φωνή μου. Επίκειται μάλιστα επιδιόρθωση και του Air Traffic Controller που θα το δώσει και αυτό, που πια εκεί δεν θα καθόμαστε απλά σε έναν υπολογιστή και να μην μας πάρει κανένα ύπνος. Έχουμε συνέχεια εντολές. Στρίψε εκεί, πάει εκεί, ανέβα, κατέβα, κάνε ραν. Να ρωτήσω, θέλατε ας πούμε από μικρή να γίνετε πιλότη? Ήταν ας πούμε κάποιο το όνειρο, ήταν απλά βρέθηκε αυτό το παιχνίδι και είπατε ας το δοκιμάσω? Εγώ το είχα ως όνειρο ζωής από παιδί. Απλά εντάξει, το πρόβλημα της όρασης εννοείται ότι σε περιορίζει, είναι ακατόρθωτο. Από εκεί και πέρα, όταν βρέθηκε αυτός ο προσωμιωτής, ναι ρε βέβαια μου έκανα το όνειρο μου πραγματικότητα, έστω και νοερά. Και εγώ που είχα ορέστη αρκετή όραση μικρός, τα όνειρά μου ήταν δύο, ή να γίνω πιλότος ή γιατρός. Μέσα από αυτόν τον προσωμιωτή, ένα όνειρο έγινε πραγματικότητα, γιατί πραγματικά ζω αυτή την εμπειρία που ήθελα να κάνω ως επάγγελμα και κάτι που μου άρεσε. Wow. Τα τριχιάζω, δεν έχω να πω κάτι, ναι. Δεν έχει μείνει κάτι άλλο να ρωτήσω νομίζω. Λίγο πολύ τα καλύψαμε αυτά όλα που ήθελα. Δεν ξέρω εσείς αν θέλετε να προσθέσετε κάτι. Εντάξει. Η αλήθεια είναι ότι εγώ έχω μια ερώτηση προς εσένα. Ναι, προς εμένα. Όταν σου το έστειλα μήνυμα και σου είπα ότι έτσι και έτσι είμαι από ένα όντιο παιχνίδι και ξεκίνησα λίγο να σου εξηγώ και αυτά. Στην αρχή είμαι σίγουρος, Άλεξ φράγμα, είμαι σίγουρος, είναι το φυλάκι. Λοιπόν, είμαι σίγουρος, δεν ξέρω τι να κάνω, μπορεί να σκέφτεται, τι είναι αυτός τώρα εδώ, τι τρόλι είναι αυτό τώρα εδώ, τι μου λέει τώρα. Όχι, καθόλου, βέβαια με ποια είναι η πρώτη σου αντίδραση, η πρώτη σου σκέψη όταν... Κοίτα, όταν μου είπε ο αξιωματικός της αστυνομίας ότι είσαι υπαρκτό πρόσωπο και ότι δεν κινδυνεύω από το ηλεκτρονικό έγκλημα, είπα εντάξει. Όχι, να σου πω την αλήθεια, ειλικρινά ενθουσιάστηκα, γιατί είναι λόγω ότι το κύριο μέρος δουλειάς μου είναι διαφημιστικά και είναι κάτι το οποίο δεν προσφέρει, να μην είμαστε ειλικρινείς, δεν προσφέρει κάτι στην κοινωνία σημαντικό και wow. Ξέρω λίγο τη μεταγλώτηση που είναι κάτι έτσι πιο έτσι βαθύ. Πάντα διψούσα δηλαδή ένιωθα ρε παιδί μου ότι θα είναι πολύ μεγάλη χαρά μου να δίνω τη φωνή μου σε πράγματα τα οποία θα μπορούσα, όπως συζητήσαμε και πριν, έτσι, να βοηθάνε μια κοινότητα ή κάποιους ανθρώπους με κάποιον οποιοδήποτε τρόπο εθελοντικά. Οπότε ήταν ακριβώς αυτό που ήθελα. Δηλαδή μ' άγγιξε από την πρώτη στιγμή που μου το έστειλες και δεν είχα δεύτερες σκέψεις ότι τέτοιο. Απλά δεν ήξερα, ήταν στα διαδικαστικά λίγο πώς, τι όγκο δουλειάς έχει, τι πρέπει να έχω γραφηθεί, πώς λειτουργεί όλο αυτό το πράγμα. Δηλαδή αυτά δεν ήξερα.
Αλλά όχι, ήμουν την πρώτη στιγμή πολύ, πολύ θετικός και το έχω μοιραστεί και με πολλούς φίλους και δικά μου άτομα, ότι ξέρεις τι, κάνω αυτό το ωραίο project και το και υπάρχει αυτό το παιχνίδι και γνώρισα τα δε άτομα, οπότε όχι, μόνο καλά έχω να πω, δεν έχω να πω κάτι. Με τις οδηγίες και την καθοδήγηση στο έκανε εύκολο. Ναι, και σε ευχαριστώ πάρα πολύ γι' αυτό, γιατί όχι, πραγματικά ήσουν και να πω ένα μπράβο στο Μαρίνο, έτσι, και μπροστά σε όλους, ότι πραγματικά σου είχα ζητήσει κάνα δύο πράγματα, ας πούμε, ξέρω, να μαζέψεις όλα τα κείμενα μαζί και το έκανες όλα. Δηλαδή ήσουν τρομερά εξυπηρετικός με το Dropbox, με τις οδηγίες σου, μου έστειλε. Θέλω να πω ότι στην μετάφραση και των κειμένων, γιατί το Eurofly η μετάφραση δεν είναι μόνο στις φωνές, ναι, και στα μενού και σε όλα αυτά, είναι και στα κείμενα του στο κείμενο, ναι. Στα κείμενα, ναι. Αυτά έγινε ομαδική δουλειά. Ξεκίνησα εγώ, με βοήθησαν όλοι. Ο καθένας με τον τρόπο του, με τις δοκιμές του. Γνωρίζει πολύ καλά ξένες γλώσσες. Η κόρη του Θανάση με βοήθησε και αυτή πάρα πολύ. Δηλαδή είχαμε και τελικούς, ας πούμε, συνεργάτες, να το πω έτσι. Μας βοήθησαν οι ξένοι, ας πούμε ο Ιταλός, ο φίλος μας ο Τζίτζι. Μας βοήθησαν κι άλλοι σε ό,τι αφορά τεχνικά ζητήματα. Είχαμε δηλαδή και έγινε μια πραγματικά συλλογική δουλειά από όλους πάνω σε αυτό, γιατί εδώ δεν υπάρχει, ας πούμε, αυτό που λέμε αρχηγός, υπαρχηγός και το ένα και το άλλο. Μια ομάδα και όλοι δουλεύουμε συλλογικά. Απλά έχει πλεονέκτημα το παιχνίδι, σου δίνει την ποικιλία του πύργου. Δηλαδή, τι θέλω να πω με αυτό, την ποικιλία του πύργου. Ότι αυτά που είναι στάνταρ για κανένα λόγο είναι οι φάροι που λες Foxtrot, Alpha, Delta, πύλες, Mike, Bravo κτλ. Λοιπόν, ως μπορείς με το ίδιο κείμενο που έχεις, έτσι, αν θέλει κάποιος άλλος φίλος σου, από την οικογένειά σου, κάποιος άλλος μέσα από τη δουλειά σου και αυτά, να δώσει τη φωνή του ως πρόσθετος πύργος για να υπάρχει ποικιλία. Γιατί είναι το μόνο σημείο που μπορείς να βάλεις 100 πύργους και σε κάθε πτήση, σε κάθε αεροδρόμιο που αλλάζεις, να μπαίνει ο Έστης, να μπαίνει ο Άρης, να μπαίνει ο Μαρίνος, να μπαίνει ο Θανάσης, να μπαίνει ο Ρώμας, ξέρω εγώ, καταλαβες. Υπάρχει ποικιλία, δεν περιορίζει. Όμως η κύρια και η βασική φωνή που έχει δηλωθεί εξ αρχής όταν μπαίνει το Eurofly σε ελληνική μετάφραση είναι η φωνή του Ορέστη. Μετά, αν θέλω εγώ, παράδειγμα, έτσι, μπορώ να κατεβάσω τη φωνή από τον τάδε άνθρωπο. Μπορώ να το αναφέρω και στα σχόλια αυτό. Δηλαδή, αν θέλετε εθελοντές, ας πούμε, σε αυτό το κομμάτι, εντάξει, δεν χρειάζεται να είναι. Το ίδιο ισχύει και για τη φωνή της αεροσυνοδού. Ναι, δεν χρειάζεται να είναι επαγγελματίας, φαντάζομαι. Δηλαδή, κάποιος με μεράκι και μια πρόσβαση σε ένα OK μικρόφωνο, νομίζω θα μπορούσε να σας βοηθήσει πάρα πολύ. Και δεν ξέρω, εντάξει, είμαι σίγουρος ότι θα βρεθούν άτομα που θα θέλουν να το κάνουν. Εμένα πολύ συχνά με ρωτάνε νέα παιδιά πώς να ξεκινήσουν ή πώς μπορούν να πάρουν λίγη εμπειρία. Θα ήταν μια πολύ καλή, ωραία εξάσκηση αυτό το πράγμα. Η εξοικείωση με ένα μικρόφωνο, με ένα κείμενο. Οπότε, ωραία. Αυτό είναι πολύ, δηλαδή έτσι σου δίνει την επιλογή και να ακούς ποικιλία φωνών. Ναι, θα ήταν τέλειο. Πλάκα κάνεις. Γιατί και στην πραγματικότητα δεν είναι ένας πύργος μόνο. Ακριβώς. Είναι κι άλλοι μέσα. Ναι, όμως γιατί αναλαμβάνει άλλους για τον βόρειο τομέα, για τον νότιο τομέα. Ναι. Ανατολικό, δυτικό, βορειοανατολικό, βορειοδυτικό. Ωραία, επιφυλάσσομαι σε αυτό. Μήπως το βρούμε κάπως, δηλαδή. Έτσι αλλιώς και τα κείμενα έχεις και τα αυτά και οτιδήποτε είναι. Και πάνω στα δικά σου ηχητικά μπορούν να πατήσουν και οι άλλοι. Ναι, ωραία. Εγώ θα το γράψω και στο βίντεο. Θέλω να τονίσω κάτι πολύ σημαντικό σε σχέση με τα audio game γενικά. Τα audio game
έχουν αναπτυχθεί από το εξωτερικό κατά καιρούς. Υπάρχουν audio game πολεμικά, ας πούμε. Υπάρχουν και audio game ψυχαγωγικά, όπως για παράδειγμα όπως είναι το Eurofly, όπως είναι το μετρό της Αγγλίας, αγωνιστικά αυτοκίνητα. Υπάρχουν και άλλα audio game αθλητικού περιεχομένου όπως π.χ. τένις, ποδόσφαιρο κλπ. Τώρα, αυτό γιατί μας δίνει εμάς δυνατότητα. Δηλαδή, εμείς δεν έχουμε πρόσβαση σε game ηλεκτρονικά όπως έχετε όλοι εσείς οι υπόλοιποι που βλέπετε. Δηλαδή στο PlayStation, στο Nintendo κλπ. Ή όπως για παράδειγμα παλιά που υπήρχαν τα ηλεκτρονικά παιχνίδια που στα μαγαζιά που πήγαινες και έριχνες κέρματα και έπαιζες. Αυτά δεν ήταν σωστά, ναι. για εμάς κλπ. Οπότε είναι μια πάρα πολύ μεγάλη διέξοδος το να υπάρχουν και audio game που να απευθύνονται αποκλειστικά και μόνο σε τυφλούς και να σου δίνουν τη δυνατότητα να παίζεις και εσύ και να ψυχαγωγήσεις όπως όλος ο υπόλοιπος κόσμος. Ναι, ναι. Και υπάρχει για όλες τις πλατφόρμες, και για τα Windows, και για τα Android, και για Mac, και για iOS. Άντε. Υπάρχουν audio game που μπορείς να... Εγώ ας πούμε έχω ένα audio game στο κινητό που μαθαίνεις σκοποβολή. Δηλαδή υπάρχει μία που περνάει δεξιά. Εντάξει, αυτό ωραία φάση. Ωραίο. Και χτυπάς στο κέντρο για να κερδίσεις πόντους. Τέλειο. Εντάξει ρε παιδί, αντικειμενικά το παιχνίδι είναι κάτι το οποίο είναι πολύ βασικό κομμάτι της ζωής και πολύ σπουδαίο πράγμα να μπορείς να παίζεις. Ό,τι ηλικία και να είσαι. Ναι. Πάνω τα audio game και στα game, στα κλασικά game, και παίρνω πώς το λένε, την ιδέα και την αφορμή βασικά, με το που δεν ξέρω πότε το ανέβασες αυτό, που είναι με το FIFA, με το Θαναϊλάκι. Σήμερα ανέβασα ένα βίντεο. Τον Τερακόπουλο, ναι. Το Μαυρέαβηση. Λοιπόν, μία εξής λεπτομέρεια, ότι αν ήταν έτσι, όπως θα σου πω τώρα, το ξέρεις ότι θα παίζανε κι άλλοι. Άκου τι δεις. Εγώ είχα, τώρα έχει βγει off, αλλά αν μπορέσω και κάπως το βρούμε σε υπολογιστή και κάπως συναντηθούμε και αυτά, θα παίζω άνετα. Αν μπορέσω και βρω σε υπολογιστή το Pro, το 13 ή το 14 που είναι στα ελληνικά και είναι ο Τερακόπουλος με το Θαναϊλάκι, ναι. Παίζω άνετα. Γιατί αυτό? Γιατί έχει κάτι πάρα πολύ ιδιαίτερο η φωνή του Σωτηρακόπουλου που λέει, παίρνει την μπάλα, είναι μόνος του, είναι στην μικρή περιοχή, για να δούμε τι θα κάνει. Με το να δούμε τι θα κάνει, εγώ ανάλογα έχω πατήσει την πάσα, το Χ δηλαδή στο PSP που είχα, ή το Χ ή το τετράγωνο, ναι. Σουτάρω και μπάλα μέσα. Ναι. Δηλαδή αν ήταν έτσι με ακόμα πιο πολλές λεπτομέρειες, κάτι τέτοια παιχνίδια παρόμοια, ναι, θα μπορούσατε να... Μπράβο, δηλαδή αν εγώ έπαιζα, επειδή βρήκα αυτή την ευκολία με αυτές τις μικρές φράσεις, πόσο μάλλον αν είχαν ασχοληθεί λίγο παραπάνω, και δεν είχαν δώσει αποκλειστική βάση. Έχει πολύ βάση αυτό που λέει. Στους βλέποντες. Ναι, ναι. Που δεν θα ήταν και ήταν τρελά έξτρα κόπους, δηλαδή θα χωραφούσαν απλά επιπλέον γραμμές για αντίστοιχοι εκφωνητές. Ναι. Ισχύει. Δεν το είχα σκεφτεί ποτέ προφανώς. Και μέσα από το βιντεάκι σου αυτό θυμήθηκα και λέω κάτσε, λέω μήπως να το βρω, να το δείξω βίντεο, να με δεις να πέσω PSP Σοφία την καπέλο. Τέλεια, ήταν πολύ ωραία παιχνίδια αυτά και είχα και εγώ PSP, το αγαπούσα πάρα πολύ. Έτσι μου λέει, δηλαδή αν ήταν οι εντολές πιο περιγραφικά ακόμα, πιο έτσι, δεν ήμουν εγώ και κάνα δύο άλλοι που ασχολούνται που είναι με ιδιαιτερότητα στην όραση με τα παιχνίδια και τα μη βλεπόντων. Εγώ για περίπου 10 χρόνια, 10, κάπου εκεί, έπαιζα το Φιλετισμάχες. Ένα παιχνίδι το οποίο ήταν φιλομετρητή και αρκετά δύσκολο. Δεν θα πω τώρα στη λεπτομέρεια. Το μόνο που θα πω είναι ότι έπρεπε να στείλεις 4 επιθέσεις διαδοχικές στο ίδιο δευτερόλεπτο
Και όταν μαθαίνανε ότι ο λογαριασμός Κωνσταντινούπολου είναι ο τυφλός παίκτης των φιλετικών μαχών στην Ελλάδα και χάνανε χωριά και τους έφερναν χωριά, τραβάγανε τα μαλλιά τους. Δηλαδή, στην αυτή είμαι έτσι γνωστός ως ο τυφλός παίκτης των φιλετικών μαχών. Τρομερό. Δηλαδή, απλά πραγματάκια, όπως δηλαδή ήταν τα παιχνίδια browser που μας βοηθάνε πολύ και να υπήρχε μια καλύτερη αντιμετώπιση και με τις εταιρείες και δεν θα μας ήταν πιο περιορισμένα τα πράγματα όταν απλωθούμε και να παίζουμε διάφορα παιχνίδια. Ναι. Τέλεια. Σε ευχαριστώ Μαρίνο για τα... Αν το βρω και εγώ το FIF το πρώτο 13 θα στείλω κάπως. Θα σε σκίσω. Παιδιά, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Κλείσαμε εσείς και τη μία ωρίτσα. Νομίζω είπαμε ό,τι θέλαμε. Δεν ξέρω αν θέλετε... Ναι. Εμείς ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θέλω να πω ότι χάρηκα ιδιαιτέρως επειδή υπήρχε φωνή. Τώρα ξέρω ότι αυτή η φωνή είναι ο Ρέστης. Χάρηκα ιδιαιτέρως. Και σε ευχαριστώ πάρα πολύ για ό,τι έκανες για εμάς. Κι εγώ, κι εγώ. Πολύ σημαντικό. Σε προγνώρισα από το TikTok, κάνεις follow εννοείται. Ευχαριστώ Χρήστο. Και άκουσα μια πρόσφατη δημοσίευση που είχες δανείσει τη φωνή σου στην ταινία του Ηρακλή. Νομίζω που είχες πει. Ναι, θα ήθελα, δεν την έχω δανείσει προφανώς. Ήμουν μικρούλης όταν έπαιζε, αλλά θα ήταν... Αλλού την έχεις μέσα στην ταινία, δεν θυμάμαι. Α, στην Barbie ίσως λες, ναι. Στην Barbie, ναι. Και σε ευχαριστώ και εγώ εκ μέρους μου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Μάλλον εγώ είμαι πιο φανατικός από το δάσο. Σε ευχαριστώ πολύ Χρήστο. Ευχαριστώ πολύ Χρήστο. Ευχαριστώ σε όλους. Ευχαριστώ Θανάση, ευχαριστώ Δημήτρη, ευχαριστώ πάρα πολύ Μαρίνο. Και νομίζω είναι και ο Γιάννης μέσα. Δεν βλέπω το... Ναι, σε ευχαριστώ πολύ και εσένα Γιάννη. Παιδιά, ελπίζω να τα ξαναπούμε σύντομα. Είμαι εδώ για οτιδήποτε αλλαγή γίνει στο παιχνίδι, κάποιο update ή νέες ατάκες ή τέτοιο. Έχουμε κάνει 2 μικρές εκκρεμότητες με τον Μαρίνο να ηχογραφήσουμε ακόμα, οπότε ανυπομονώ, έτσι. Να είστε καλά, ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ πολύ παιδιά, να είστε καλά. Σας φιλώ πάρα πολύ. Να είστε καλά.